περίμενε. Πλάσε μου λίγο από εκεί. Θα γελέσει και διάολο τώρα, κοιτάξτε. Πάρε λίγο Τζένα μέσα. Όχι twist. Δεν τον άφησε να περάσει. Όχι, σιγά με τον άφηνε ρε μαλάκα, καλά το έκανε. Ούτε εμείς θα αφήσουμε το X. Ούτε εμείς θα αφήσουμε το X, παιδιά, σας το λέω από τώρα, Παναγία μου. Δώσε τα όρθια σου. Θα γυρίσει. Άμα δεν γυρίσει... Παναγία μου. Πάνω λίγο. Καλά, τώρα τον πατήσαμε. Κώστα αποδιστός. Καλά, μέχρι να γυρίσει. Γεια σου. Arrivato subito. Ούτε αυτό δεν θα θέλει να κάνει. Τι ωραία που φεύγουμε από την πλώρη. Παίρνει τη μηχανή. Τραβά λίγο τα παιδιά. Τα τραβάω, τα χαιρετάω, αλλά δεν μου... χαιρέτα παιδί μου εδώ πέρα.